σε όλο το λαό του Άρη, στο πιο ωραίο, ταξιδιάρικο και αλήτικο λαό όλου του κόσμου. Είμαστε Ρολοχίτες Πολυκάστρου. Είναι η δεύτερη εκπομπή του συνδέσμου στα FM. Να ευχαριστήσουμε τον σταθμό Ράδιο Επιλογές 102,8 που μας φιλοξενεί και μας δίνει χώρο στον αέρα όλης της Ελλάδος να εκφράσουμε τις απόψεις μας, να τρελάνουμε σε εισαγωγικά το λαό για τις δύσκολες ώρες που περνάει, να τον φτιάξουμε για τα 5 δύσκολα μάτς που έρχονται. Με 9 θα είμαστε στον αέρα. Κάποια στιγμή θα ανοίξουμε και τις γραμμές. Να πάρετε όλοι εσείς, όσοι θέλετε, να επικοινωνήσετε μαζί μας. Να στείλουμε τα χαιρετίσματα σε όλους όσους ακούνε, σε όλη την Ελλάδα. Ιδιαίτερα στα Αλάνια εκεί στο Νότο, που κατά τη γνώμη μου είναι 2 φορές Αριάννη. Επίσης σήμερα θα έχουμε και 2 τηλεφωνικές παρεμβάσεις, κατά πάσα πιθανότητα. Μία από κάθε σύνδεσμο, μία από κεντρικό των Ρολοχιτών και μία του Super 3. Μεσολάβησε το παιχνίδι της Κυριακής με το Λεβαδιακό. Όλα πήγανε κατευχείο όπως σας είχαμε πει. Το μάτς θα το παίρναμε ή εμείς ή εμείς. Η ομάδα μπήκε όπως πραγματικά θέλει ο κάθε οπαδός της και ευτυχήσαμε από την αρχή να διώξουμε το άγχος. Οι παίχτες μπήκανε πραγματικά σαν πολεμιστές. Σεβάστηκαν το σήμα που φορούσαν στην πλευρά της καρδιάς. Σεβάστηκαν το Θεό του πολέμου και έστω και αργά κατάλαβαν σε ποια ομάδα παίζουν και πήγανε μέσα πραγματικά σαν μαχητές. Το άγχος έφυγε από την αρχή, γιατί δεν ξέρω αν θα αντέχαμε κι άλλο άγχος έτσι στο παιχνίδι. Ευτυχώς από την αρχή πήγαν όλα καλά. Τελείωσε, τσαλακώσαμε τους 3 πόντους και πάμε τώρα σε άλλο ένα μάτς ζωής και θανάτου, λένε πολλοί. Εμείς θα πούμε σε άλλη μία μάχη.
Είμαστε 3 άτομα αυτή τη στιγμή. Είναι ο Χρήστος που είναι στον ήχο, ο Άρης είναι δίπλα, ο Δημήτρης είναι στο μικρόφωνο. Σε λίγο θα είναι και ο Ράκης μαζί μας για να σχολιάσει και αυτός. Τα τραγούδια είναι μια επιλογή του ηχολήπτη μας. Και με αυτά τα τραγούδια που θα βάλουμε σήμερα είναι αυτά που θέλουμε να ακούνε οι παίχτες πριν που είναι στο γήπεδο. Να μασάνε σίδερα και να δαγκώνουν ομό κρέας. Επικοινωνίας με την εκπομπή θα γίνεται γραπτά μέσω της σελίδας μας στο Facebook Κυριολοχίτες Πολύκαστρο 2005 και όσοι θέλετε τηλεφωνικά όταν θα ανοίξουμε γραμμές είναι στο 2343 022 202. Στα Γιάννενα. Η αστυνομία, παρότι είπε ότι δεν θα ήταν καλό να μην δοθούν εισιτήρια, η διοίκηση του ΠΑΣ χορήγησε 800 για αρχή, άλλα 200 τώρα και συζητάτε και το γεγονός να δοθούν και άλλα. Αν μη τι άλλο, μια αξιέπαινη πράξη από τη διοίκηση του ΠΑΣ και ετοιμάζεται μια μεγάλη εκδρομή ακόμα από αυτό τον τεράστιο λαό, το λαό της Αριανάρας μας. Θέλουμε από τους παίχτες είναι όπως να νιώσουν όπως όταν εμείς φοράμε τη φανέλα ή την μπλούζα ή το παντελόν ή τη φόρμα που έχει πάνω το Θεό στο στήθος και τρελαινόμαστε, είτε πάμε για καφέ, είτε πάμε στη δουλειά, είτε ερχόμαστε εδώ για εκπομπή. Έτσι να νιώθουν και αυτοί όταν φοράνε τη φανέλα και μπαίνουν στο γήπεδο. Θέλουμε να νιώθουν την τρέλα που έχουμε και εμείς.
Όπως είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, όπως έχουν πει και άλλα λάνια πιο πριν από μας, θέλουμε να βλέπουν σε κάθε μάτς τον αντίπαλο μέσα από τα δικά μας τα μάτια. Έστω και την τελευταία πραγματικά στιγμή γίνονται κάποιες κινήσεις, θεωρούμε προς τη σωστή κατεύθυνση από τη διοίκηση, λέμε τώρα. Με παίχτες που τους χρωστάμε αρκετά χρήματα, με κάποια κουρέματα, αλλά προέχει το αγωνιστικό. Σώζουμε την παρτίδα, μένει η ομάδα και στις 21 Τετάρτου που τελειώνει το πρωτάθλημα θα έχουμε εκαθαρίσεις από διοικητικά, οργανωτικά, αγωνιστικά θέματα. Θα κάνουμε τα πάντα ο σύλλογος να βρει τον δρόμο που του αξίζει. Θα κάνουμε τα πάντα για να βγάζουμε γούστα από του χρόνου και έπειτα. Αυτό που περνάμε φέτος θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί, ενωμένοι, να μην το ξαναζήσουμε. Γιατί δεν αξίζει τίποτα από όλα αυτά που περνάμε και περάσαμε φέτος σε αυτό το λαό. Σε αυτό το λαό που έχει ζήσει απίστευτες καταστάσεις. Όπως είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, δεν έχουμε να παλέψουμε μόνο με τους αντιπάλους που γνωρίζουμε και γνωρίζαμε τόσα χρόνια. Έχουμε να παλέψουμε και με τον ίδιο μας τον εαυτό, με άτομα που είναι στην ίδια μας την ομάδα, που δεν θέλουν αυτή η κατάσταση να πετύχει. Εμείς λοιπόν, σαν οργανωμένοι, θα κάνουμε τα πάντα αυτή η χρονιά να φύγει και να μην ξαναέρθει.
συνθηματάρα που ακούτε αυτή τη στιγμή, πως δεν σ' άφησα στα δύσκολα. Έτσι λοιπόν ο λαός του Άρη, χιλιάδες Αριανών θα ταξιδέψουν στα Γιάννενα να είναι δίπλα στην αγαπημένη μας ομάδα, και όταν αυτοί οι παίχτες θα βγουν στο αγωνιστικό χώρο να δούνε το κίτρινο και το μαύρο να πηγαίνει πάνω κάτω στην κερκίδα και να ξέρουν ότι όλος ο λαός είναι δίπλα τους. Να μην μασίσουν τίποτα, να μπουν μέσα όπως μπήκανε με το Λεβαδιακό, να πάρουν το τρίποντο για να είμαστε ακόμα πιο κοντά στη σωτηρία. Μια λέξη που δεν μας αρέσει καθόλου να λέμε, αλλά κάποιοι μας έχουν φέρει σε αυτό το σημείο. Να πανηγυρίζει ο λαός του Άρη τη σωτηρία του, να έχει στόχο τη σωτηρία. Αλλά να ξέρετε κάτι, ότι δεν θα σας περάσει. Δεν θα περάσει σε κανέναν. Είτε ήταν, είτε είναι τώρα στη διοίκηση. Αυτό το πράγμα θα τελειώσει. Θα σώσουμε την Αριανάρα μας, και όλοι εσείς που δεν θέλετε το καλό θα φύγετε, είτε το θέλετε είτε όχι. Και τρελαμένος μέσα στην καρδιά μου ήτανε ο Άρης βαλμένος, και ο πατέρας μου με έπαιρνε στο Χαριλάου. Ατμόσφαιρα που θύμιζε Μπαρούτι και Ταχάου. Σιγά σιγά καθώς μεγάλωνα 17, στους δρόμους της πορείες τα εκτός να ακολουθώ πιστά, και παθιασμένα σε ένα πούλμαν με καμιά πενηνταριά. Τρελαμένος ιερορρογίτες μ' όλα τα παιδιά, με το Σαμ, με το Σπόρο, με τον Άγγλο που φύγε νωρίς, με τον Ιγνάτιο που έφυγε από χασίς, και φιλαράκια σαλιτίες και σε σούτια με τους Τούρκους. Το μαλάκα το Λαβρέντι να τρέχει τρέξε. Σημεία του Μαΐου με Ιάσονα μαζί να κατεβαίνουμε στην Πάτρα, ξέροντας ότι τα πράγματα θα είναι δύσκολα. Πέσαμε βήτα, μα εμείς στην τσίτα δεν παίρνουμε χαμπάρι. Όπως έχετε καταλάβει, δεν είναι δουλειά μας και δεν είναι η τρέλα μας να είμαστε στα ραδιόφωνα και να κάνουμε εκπομπές. Εμάς η ζωή μας είναι εκεί στο πέταλο, στο τσιμέντο, να φωνάζουμε για την Αριανάρα. Γι' αυτό και είμαστε λίγο αγχωμένοι, κάπως λίγο μαγκωμένοι, γιατί δεν είναι αυτή η δουλειά μας, όπως σας είπα. Σώζουμε τη χρονιά φέτος και μακάρι του χρόνου να πάνε όλα καλά και να κάνουμε εκπομπές για το καλό του Άρη, για μεταγραφές, για εκδρομές, για πανό, για μπλούζες, για καινούργια συνθήματα, διάφορα τέτοια που γουστάρουμε εμείς οι οπαδοί, όχι για τη σωτηρία της ομάδας. Να δώσω τα χαιρετίσματά μου σε όσους ακούνε, όπως σας είπα, σε όλη την Ελλάδα, ιδιαίτερα εκεί στο νότο, στα παιδιά που είναι δύσκολο να είσαι μακριά από την καψούρα σου, και θέλω να δώσω ιδιαίτερα, μα ιδιαίτερα χαιρετίσματα σε έναν τρελό οπαδό, σε έναν τρελό αερολοχήτη που η καρδιά του το λέει απίστευτα. Το ψευδόνυμο θα πω, αδερφέ μου Γκάλαχερ, να είσαι γερός με την ίδια τρέλα που έχεις για την Αριανάρα, και θα χαρούμε μια μέρα να σε φιλοξενήσουμε εδώ στο γήπεδο και όπου εσύ γουστάρεις. Θα σου αφιερώσουμε και μια κομματάρα όποια γουστάρεις εσύ να επικοινωνείς μαζί μας.
ήρθε η ώρα να πάμε σε διαφημίσεις. Έτσι το πρώτο μισάωρο είπαμε κάποια γενικά πράγματα. Θα πάμε σε διαφημίσεις και μετά θα επανέλθουμε με κάποιες τηλεφωνικές παρεμβάσεις αν τα καταφέρουμε. Αν όχι θα βγάλουμε κάποιες γραμμές. Το τηλέφωνο επικοινωνίας είναι το 2343 022 202 για όποιον θέλει να επικοινωνήσει. Και όποιον ντρέπεται και θέλει να μιλήσει, να γράψει κάτι, θα μπορεί να μπει στο Facebook, στη σελίδα μας Ιερολογίτες Πολύκαστρο 2005 και ό,τι γράψει εκεί θα το αναφέρουμε. Λοιπόν, πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και τα λέμε σε λίγο. Βαλμένος και ο πατέρας μου με έπαιρνε στο Χαριλάου. Ατμόσφαιρα που θύμιζε Μπαρούτι και Ταχάου. Σιγά σιγά καθώς μεγάλωνα 17, στους δρόμους τις πορείες τα εκτός να ακολουθώ πιστά. Και παθιασμένα σε ένα πούλμαν με καμιά πενηνταριά. Ήρθαμε λοιπόν και από το διαφημιστικό διάλειμμα. Μέσα στο όλο αυτό το που ζούμε έχουμε και το μπάσκετ μας. Έχουμε ένα πολύ σημαντικό μάτς. Παίζουμε με το Συμπολίτη. Εσείς εκεί παίχτες του Άρη, επειδή είστε πιο πολλοί Έλληνες και νιώθετε και μπορείτε να καταλάβετε τι παίζει, πάτε εκεί πέρα στο κρατικό, πάρτε το ματσάκι να βγάλετε γούστα, να βγάλουμε κι εμείς μαζί σας. Ο κόσμος στηρίζει, είναι δίπλα σας. Βλέπουμε καλές κινήσεις από τη διοίκηση. Πάντε εκεί μέσα, μη μασίσετε, θα δείτε πολλά, αλλά δεν μασάμε τίποτα. Φοράτε τη φανέλα με το Θεό και δεν πρέπει να καταλάβετε τίποτα. Μπαίνετε μέσα, παίρνετε το μάτς, γεια σας. Τα λέμε και πάμε για άλλα. Απλά τα πράγματα. Έτσι έχουμε συνηθίσει να κάνουμε, έτσι μας έχουν μάθει και αυτό το πράγμα δεν θα το ξεχάσουμε. Έτσι είναι το DNA του Αριανού και της ομάδας. Πας εκεί πέρα, παίρνεις το ματσάκι, 2 πόντους, γεια σου. Let's go.
φίλος ο Άρης Πολύχνη λέει: όλοι αδέρφια να κυτρινίσουμε τα Γιάννενα, αντού για το διπλό. Χαιρετίσματα από την κίτρινη Πολύχνη, μας λέει ο Μπιλ. Τα χαιρετίσματά μας να του δώσουμε και εμείς. Επίσης μας στέλνει εδώ και ο φίλος ο Γκάλαχερ. Καλησπέρα αδέρφια από την κίτρινη Λαμία. Τα ψέματα τελείωσαν. Πάμε τρένο μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος. Σώζεται η καψούρα μας και στη συνέχεια ξεκινάμε μια νέα μάχη. Αυτή του καθαρισμού του Άρη από κάθε μικρόβιο που του τρώει τα σωθικά και μαζί την ίδια μας την ψυχή. Άρης και στη Λαμία. Άρης, ιδέα, ιερολογίτες. Τι να ευχαριστείς εσύ, εμείς ευχαριστούμε. Μας δίνεις δύναμη φίλε Γκάλαχερ. Να το ξέρεις αυτό. Αυτό που κάνεις πραγματικά είναι πάρα πολύ μεγάλο και δεν είναι αυτονόητο. Αυτή την τρέλα που βγάζεις, να ξέρεις δεν την έχουνε πολλοί. Θα θέλαμε πάρα πολύ να την έχουν όλοι. Ειδικά από άτομα που είναι μακριά, που δεν βλέπουν συχνά την Αριανάρα και όμως το Θεό, τον Άρη, το Θεό του πολέμου τον έχουν μέσα στην ψυχή τους. Εμείς πραγματικά σε ευχαριστούμε, να είσαι καλά. Κάπου εδώ να χαιρετήσουμε και το Ράκη, πραγματικά προσκυνούμε όλοι. Μόλις έφυγε από τη δουλειά σκαστός και ήρθε εδώ να βγάλει τα σωθικά του, είναι και γουρλής, να μας πει και αυτός 2-3 πραγματάκια. United we stand, divided we fall. Together we are what we can't be alone. We came to this country, you made it all. Johnny by the battle call. United we stand, divided we fall. Together we are what we can't be alone. We came to this country, you made it all. The boys on the dock near John for sure. When they came to this country, he opened the door. He said, man, χαιρετίσματά μας να στείλουμε και στην φίλη την Άννα που λέει: σας ακούω αλάνια εδώ στην Γκάζια. Κάνουμε ό,τι μπορούμε, ειδικά ο Χρήστος εκεί στον ήχο δίνει κομματάρες. Να χαιρετήσουμε και όπως σας είπα πριν και τον αδερφό Ράκη. Αδερφό. Μισό λεπτό, ακούς κανονικά. Να έχουμε να δούμε. Πρέπει να έχουμε ένα θυματάκι λίγο με το. Θα τη στρώσουμε την κατάσταση. Για δώσε. Ωραία. Το έχουμε. Καλησπέριζω και εγώ τον κόσμο του Άρη. Φύγαμε καστή από τη δουλειά, βγάλαμε το μεροκάματο για να έρθουμε εδώ να πούμε 2-3 πραγματάκια. Όπως είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, ήταν αναμενόμενη η νίκη μας, το ξέραμε. Μια νίκη η οποία μας έδωσε έναν διαφορετικό αέρα, έναν αέρα να αναπνέουμε, να μένουμε ζωντανοί, χωρίς όμως να πανηγυρίζουμε. Δεν πανηγυρίζουμε, έχουμε ακόμα πολύ δρόμο
Και ο επόμενος σταθμός είναι τα Ιωάννινα. Σε έναν αγώνα όπου θα ανέβουμε στα πούλμαν, όμορφα και ωραία. Θα ταξιδέψουμε στην πόλη των Ιωαννίνων, θα μπούμε στο γήπεδο, θα πάρουμε το διπλό και θα φύγουμε όμορφα και ωραία. Θα έχουμε και μια παρέμβαση από το κεντρικό για να μας ενημερώσει για τις εκδρομές. Για την εκδρομή που θα γίνει. Ναι. Θα δούμε και πώς θα είναι οι εκδρομές. Το Σάββατο είναι το μάτς. Θα μας δοθεί μια ευκαιρία το Σάββατο το βράδυ, εφόσον πάρουμε το διπλό και φύγουμε, μετά το τέλος της αγωνιστικής την Κυριακή ή μάλλον και τη Δευτέρα το βράδυ, να μας φάει περιέργεια, Δημήτρη, ποια ομάδα θα είναι από κάτω μας στην επόμενη αγωνιστική. Άμα πάρεις το διπλό, ό,τι και να γίνει, παίρνεις την κατάσταση στα χέρια σου, γιατί ό,τι και να γίνει στα υπόλοιπα τα μάτς, μόνο που υπάρχει το ΑΕΚ Βέρεια, δεν μπορεί να κερδίσουν και οι δύο, εκτός να γίνει κανένα θαύμα και κερδίσουν και οι δύο. Ας βγάλουν τα μάτια τους εκεί πέρα για να απολαύσουν ποιοι θα είναι από κάτω μας στην επόμενη αγωνιστική. Και μετά παίρνεις την κατάσταση στα χέρια σου, δεν εξαρτάσαι από κανέναν. Παίρνεις όλα τα μάτς και τελείωσες. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, όπως είπαμε, δεν αναπαυόμαστε σε τίποτα. Δεν χαιρόμαστε, δεν πανηγυρίζουμε. Ακόμα έχουμε πολύ δρόμο. Όπως είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή, η άποψη δική μου ήταν ότι τα επόμενα παιχνίδια που παίζει η ομάδα μας για τους αντιπάλους είναι αδιάφορα. Θα μου πει κανείς πόσο αδιάφορα μπορεί να είναι τα Γιάννενα, αφού και καλά χτυπάνε πεντάδα. Όποιος πιστεύει ότι τα Γιάννενα θα χτυπήσουν πεντάδα, εμένα να μου τρυπήσουν τη μύτη. Από εκεί και πέρα, ένας Γολγοθάς συνεχίζεται. Ο λαός θα είναι στο πλευρό της ομάδας. Δεν μασάμε τίποτα. Θα ανέβουμε στα πούλμαν. Θα πάμε στα Γιάννα, θα πάρουμε το διπλό. Και όπως είπα, θα περιμένουμε με περιέργεια να δούμε ποια ομάδα θα είναι από κάτω. Βλέπουμε ότι η ομάδα θωρακίζεται έστω και στο τέλος. Αγωνιστικά, λέω εγώ. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην θωρακιστεί η ομάδα. Αργά για πολλούς, αλλά σε κέραια χρονική περίοδο πιστεύουμε εμείς. Εγώ πιστεύω, Δημήτρη, άμα γινόντουσαν οι σωστές κινήσεις από την αρχή της χρονιάς, δεν θα είμαστε σε αυτό το σημείο. Θα μου πεις, η ομάδα σφάχτηκε σε πολλά παιχνίδια, αλλά εγώ θα κρατήσω το τελευταίο με την ΑΕΚ. Ότι εκείνοι οι 2 βαθμοί, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, άλλοι θα ήταν από κάτω. Και θα δίνανε ένα μάτς με τη Βέρεια χειρότερο από ό,τι θα ήταν σε αυτή την κατάσταση. Αλλά είπαμε, η ομάδα ήθελε για μένα από την αρχή της χρονιάς ένα σοβαρό προπονητή, και παρόλο με αυτούς τους παίκτες που είχες και με την ενίσχυση του Ιανουαρίου, πιστεύω θα είμαστε σε πολύ καλύτερη μοίρα. Πήγανε σε λύσεις ακαδημιών, σε λύσεις σκάουτερ και τι δεν βάλαμε. Ένας προπονητή πάντως αυτή η ομάδα δεν είχε. Έστω και τώρα όμως μας μένουν 5 μάχες για να κερδίσουμε τον πόλεμο. Για να κερδίσει άλλη μια φορά αυτός ο τεράστιος λαός του Άρη ακόμα ένα πόλεμο
και να κρατήσει την αγαπημένη του ομάδα, να κρατήσει την Αριανάρα εκεί που είναι και να κόψει τη χαρά πολλών ανθρώπων, είτε μέσα από το σύλλογο είτε έξω από το σύλλογο. Όταν ο λαός του Άρη είναι ενωμένος, όταν οι οργανωμένοι είναι μαζί και όταν υπάρχει σύμπνοια, ο λαός του Άρη δεν χάνει ποτέ. Ό,τι τρύπημα για να έχει δεχτεί αυτή η ομάδα ήταν γιατί ο κόσμος δεν ήταν ενωμένος. Αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Ο κόσμος είναι μια γροθιά και θα σπάσει αυτό το απόστημα που υπάρχει και αυτή τη σαπίλα στο σύλλογο. Αλλά όλα θα γίνουν ένα-ένα, όπως έχουμε πει. Θα σώσουμε την ομάδα και μετά θα καθαρίσουμε όλη τη βρώμα. Εμείς τη γνώμη μας την είπαμε για το ματσάκι που πέρασε, για το τετράμπαλο, για το μοναδικό μάτς στη φετινή περίοδο που δεν είχαμε άγχος. Εσύ Ρεράκη, πώς το είδες με αυτό το μάτς? Αγχώθηκες? Καταρχήν, για κακιά μου τύχη δούλευα εκεί την ημέρα. Και αν θυμάσαι, Δημήτρη, σου στείλα μήνυμα με το που θα μπαίνουν τα γκολ να με ενημερώνεις και μου λες ήδη είναι 1-0 από το δεύτερο. Με το που το άκουσα αυτό, δεν υπήρχε περίπτωση, ήμουν 100% σίγουρος ότι θα περάσουμε ένα εύκολο απόγευμα, όπως και έγινε. Τελείωσε το ματσάκι αυτό, το ανήκει στο παρελθόν. Είμαστε συγκεντρωμένοι στο μάτς με τα Γιάννενα, το οποίο θεωρώ, Δημήτρη, ότι για αυτό το μάτς θα είναι ένα διπλό, αλλά όχι στην 4, πιστεύω στα 2 γκολ διαφορά. Αυτά είναι, αυτή η αισιοδοξία. Να πάμε όλοι να γεμίσουν τα πούλμαν. Αρχίζουν οι μηχανές, όπως λένε. Βάζουμε τις πανοπλίες μας. Έτσι, φοράμε. Οι παίχτες θα βγουν στο χορτάρι, αν θα έχει χόρτο ή θα είναι κάτι άλλο εκεί πέρα. Ελπίζουμε να μην βρέξει, γιατί και το γήπεδο άμα βρέξει ξέρουμε όλοι πώς γίνεται. Αλλά με το που θα βγουν από τα αποδυτήρια θα δουν ένα πέταλο να πηγαίνει πάνω κάτω και θα καταλάβουν ότι πουθενά δεν θα είναι μόνοι τους. Θα έχουν πάντα αυτό το λαό στο πλάι τους και δεν χρειάζεται να μασίσουν τίποτα. Θα δώσουμε κι εμείς τη μάχη από την Κερκίδα, τη σκληρή μάχη της Κερκίδας, που θα είμαστε νικητές, δεν υπάρχει αμφιβολία. Και οι παίκτες μέσα στο γήπεδο θα κάνουν πάρτι. Απλά τα πράγματα. Αρκεί να μπουν με πάθος, όπως μπήκανε και στο τελευταίο μάτς. Δεν υπάρχει θέμα. Μπαίνουν μέσα, παίρνουν το μάτς, γεια σας. Και μετά το μάτς, όσοι πάνε εκεί πέρα, παίρνουν και τα διάφορα σουβενίρ. Τι καλό έχει εκεί τα Γιάννενα? Είναι η κεραφροσύνη εκεί, το νησάκι. Τι άλλο έχει? Η λίμνη εκεί. Η λίμνη καλή είναι. Να πάρουν και τα παγούρια δηλαδή. Έχουν και τα παγούρια. Θα πάμε εκεί πέρα, όλα αυτά θα γίνουν μετά το μάτς, γιατί πρέπει να είναι ο κόσμος συγκεντρωμένος, να έχει πάλι το μυαλό του μέσα στο κεφάλι. Δεν είναι για φασαρίες, δεν είναι για τίποτα. Πάμε εκεί με ένα σκοπό, να βοηθήσουμε την ομαδάρα μας να πάρει το μάτς, να σώσουμε την παρτίδα και όλα τα άλλα τα αφήνουμε για μετά, για τα
για τις εκδρομές, τις φωτογραφίες εκεί στη λίμνη και αυτά μετά το μάτσο όποιος θέλει. Πριν το μάτσο συγκεντρωμένοι όλοι στο στόχο, όπως η ομάδα πρέπει να έχει το στόχο να μπει μέσα και να πάρει το τρίποντο, έτσι πρέπει και ο κόσμος να πάει εκεί με το μυαλό στη μάχη. Μου κάνει εντύπωση πως τώρα σε αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάει ο σύλλογος, τώρα που ολονών των οπαδών τα μυαλά είναι γυρισμένα, έχουμε δει όλους τους πρώην να κάνουν παρέλαση από διάφορα στούντιο, είτε τηλεοπτικά είτε ραδιοφωνικά, και να λέει ο καθένας το μακρύ του και το κοντό του. Εγώ ρε μάγκες αυτό δεν το έχω καταλάβει. Όλοι οι πρώην, είτε συνδέσμων, είτε της ΠΑΕ, είτε της ΚΑΕ, είτε μην πω, όλοι έχουν βγει σε αυτή τη δύσκολη περίοδο. Είναι γιατί είχαν τον Άρη πολύ ψηλά στο παρελθόν. Ήταν τίμιοι άνθρωποι, δεν χρέωσαν ποτέ το σύλλογο. Έκανε ο Άρης πρωταθλητισμό και έδινε πάντα χαρά στον κόσμο του Άρη. Γι' αυτό τώρα βγαίνουν πέρα, βγαίνουν μπροστά για να μας πούν τι. Δεν ξέρω Δημήτρη, δεν άκουσα τίποτα. Βγαίνει ο ένας, εγώ δεν έκανα έτσι. Ο άλλος, εγώ δεν έκανα αλλιώς. Ο άλλος, εγώ δεν έβγαλα τίποτα. Εγώ έχω ένα μάξι τάδε. Εγώ δεν έχω αυτά που λένε. Ρε μάγκες, τώρα βρήκατε να τα πείτε. Δηλαδή, άμα ήσασταν εσείς τώρα και γινόντουσαν από άλλους αυτά, τι θα λέγατε? Θα τους είχαν κρεμάσει ήδη. Θα λέγανε ότι τρυπάτε την ομάδα. Βάλτε καλά στο μυαλό σας λοιπόν ότι ο κόσμος δίνει τεράστιο αγώνα για να κρατήσει την ομάδα. Και οφείλετε να σεβαστείτε αυτόν τον κόσμο και την προσπάθεια που κάνει. Και τότε ποιος χρέωσε την ομάδα που δεν έκανε κανένας από αυτούς τίποτα? Και ήταν όλοι τους σωστοί. Θα αποδειχτεί Ράκη αυτό το πράγμα. Το θέμα είναι να τελειώνουμε με το άλλο. Γι' αυτό το έχουμε βγει σε δεύτερη μοίρα. Μήπως τη χρεώσαμε εμείς οι οπαδοί? Δεν ξέρω. Που κάθε χρόνο με τα διαρκείας μας, με το χαρτζηλίκι, να πηγαίνουμε στο γήπεδο, να δίνουμε λεφτά στη λέσχη και εγώ δεν ξέρω εγώ τι δεξιά αριστερά. Μήπως τη χρεώσαμε εμείς ρε Καρντάς για την ομάδα και δεν το ξέρουμε? Οφείλετε όλοι σας, όλοι όσοι δέχεστε πιέσεις και προτάσεις για να βγείτε σε τηλεοπτικά ή ραδιοφωνικά στούντιο, οφείλετε όλοι να λέτε όχι, γιατί ο σύλλογος δίνει τεράστια μάχη να κρατηθεί στην κατηγορία και πρέπει να είμαστε όλοι συγκεντρωμένοι εκεί. Το μόνο που κάνετε είναι να αποπροσανατολίζετε τον κόσμο. Like
όπως λέγαμε και πριν, οφείλετε όλοι να συστρατευτείτε με τον κόσμο του Άρη και να κάνετε μόκο μέχρι να τελειώσει αυτός ο αγώνας που δίνει αυτός ο τεράστιος λαός. Δεν μπορούμε να κοιμηθούμε, έχουμε μαλώσει με όλη την κοινωνία, με τα σπίτια μας, με τις δουλειές μας, δεν μιλιόμαστε, οφείλετε κι εσείς να μην πουλάτε τρέλα. Θα πρέπει να καταλάβετε τι γίνεται, γιατί θα αρχίσουμε να σκεφτόμαστε κι εμείς πονηρά ότι για άλλους λόγους γίνεται και μιλάτε. Κανονίστε. Σημαντική μάχη, όπως είπαμε, στα Γιάννενα. Πάμε εκεί συγκεντρωμένοι να πάρουμε τη νίκη. Τίποτα λιγότερο, τίποτα περισσότερο. Μέσα στο γήπεδο δίνουμε μάχη, κερδίζουμε τη μάχη και φεύγουμε. Όπως είπα και στην αρχή, η διοίκηση του ΠΑΣ, παρότι η αστυνομία δεν ήθελε να γίνει μετακίνηση, έδωσε 800 εισιτήρια, άλλα 200 μετά και τώρα είναι συζητήσεις να δώσει κι άλλα. Είναι μια πάρα πολύ καλή κίνηση. Και αυτές οι κινήσεις, να ξέρετε τις κινήσεις αυτές, ο λαός του Άρη δεν τις ξεχνάει. Φαίνεται εκεί στα Γιάννηνα η διοίκηση δείχνουν ότι δεν έχουν κόμπλεξ. Καθόλου κόμπλεξ, ίσα ίσα. Και ευχόμαστε όταν θα πάμε και στα Γιάννηνα όλα στην Κερκίδα να είναι ωραία. Να γίνει η κερκιδάρα μας εκεί. Να στηρίξουμε την ομάδα. Να πάρει το διπλό και να φύγουμε όμορφα και ωραία. Και να μην δούμε πάλι θέματα όπως είδαμε στη Βέρεια. Να μπαίνουμε στο γήπεδο 10 και 15 λεπτά μετά και να μας αφήνουν, να μας βάζουν από τα επίσημα που μας πετάνε πέτρες και κοκακόλες. Έχει πολλά πουλιά εκεί, Δημήτρη. Πετάνε από ψηλά. Ναι, κάτι τέτοιο έγινε. Αλλά εκείνα τα πουλιά θα τα στρώσουμε στο μπασκετάκι το Σαββατοκύριακο. Ελπίζω να μην δούμε το ίδιο έργο. Η διοίκηση του αντιπάλου μας το Σάββατο δείχνει καλή διάθεση από ό,τι φαίνεται. Τα εισιτήρια νομίζω είναι 10 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, και όχι τόσο. Κάτι σαραντάρια που έχει δώσει και ο κόσμος για να παρακολουθήσει εκτός την ομάδα. Καλά, και τα σαραντάρια δεν θα υπάρχουν φέτος, γιατί μέχρι την τελευταία αγωνιστική θα έχουμε καθαρίσει. Ούτε θα ασχοληθούμε με τον κύριο εκεί πέρα στην Ξάνθη. Εκεί τα γούστα θα έχουμε σωθεί μια αγωνιστική πριν το τέλος και θα πάμε να κάνουμε τρελή εκδρομάρα και θα πουλήσουμε μεγάλη τρέλα. Λοιπόν, η ώρα είναι 1 λεπτό πριν τις 8. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε, ελπίζουμε, με τις παρεμβάσεις που σας υποσχεθήκαμε. Γυρίσαμε λοιπόν από το διάλειμμα που είχαμε τον 8. Μία ώρα ακόμα θα είμαστε στον αέρα. Κάνουμε προσπάθειες λίγο να βγάλουμε τις γραμμές που σας υποσχεθήκαμε. Για όποιον θέλει να επικοινωνεί μαζί μας, γραπτά στη σελίδα μας Ιερολοχίτες Πολύκαστρο 2005
και τηλεφωνικά όταν θα ανοίξουμε γραμμές στο 2343 0 22 202. Να δώσουμε και τα χαιρετίσματά μας σε όλα τα αλάνια στο νομό Κιλκής, τον κυτρινόμαυρο νομό Κιλκής. Να αναφερθώ λίγο, θέλω, Δημήτρη, στο μπασκετάκι, στην ομάδα μας η οποία αγωνίζεται κόντρα στη Συμπολίτισσα. Αυτή την ομάδα που χωρίς να έχει προσφέρει τίποτα γενικά στο ελληνικό μπάσκετ, που έχει στην τροποθήκη της μια θοδέσμη και ένα σταυτοδοχείο, που τους έχουν φτιάξει εκεί το κρατικό. Λοιπόν, ακούστε καλά, θα πάμε στο κρατικό, θα τους ξεκουπουλιάσουμε και θα φύγουμε όμορφα και ωραία. Μια ομάδα που τόσα χρόνια την καλύπτουν από όλες τις μεριές, και σε μπάσκετ και σε ποδόσφαιρο, αν και δεν μου αρέσει να ασχολούμαι μαζί τους, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Δεν πρέπει να αφήνουμε το μπάσκετ στην άκρη, παρόλο που αυτό μας καίει το ποδόσφαιρο, αλλά δεν θα ξεχάσουμε και τις χαρές που μας έχει δώσει αυτό το μπάσκετ, τους τίτλους. Και βλέπουμε κιόλας ότι γίνεται και μια σωστή δουλειά στο μπάσκετ, γιατί και εκεί έχουμε θέματα και εκεί δεν μπορέσαμε να κάνουμε μεταγραφές. Εκεί παίζουμε μόνο με Έλληνες, γιατί κάποιοι έτσι το θελήσανε, γιατί κάποιοι θεωρούσαν ότι είναι η επιχείρησή τους και μας αφήσανε στο έλεος του Θεού με μια μούτσα χρέη. Έτσι ακριβώς. Να μην αναφερθούμε σε ονόματα, δεν χρειάζεται, είναι γνωστά. Αλλά τουλάχιστον γίνεται μια σωστή προσπάθεια. Βοηθάμε όσο μπορούμε, με όλα τα προβλήματα που έχουμε στην καθημερινότητα, όσο μπορούμε. Βοηθάμε και το μπάσκετ, γιατί μας έχει δώσει απίστευτες χαρές. Ατέλειωτες χαρές. Ατέλειωτες. Και έχουμε βγάλει τρελά γούστα με την ομαδάρα μας. Και μην ξεχνάμε ότι, αν και δεν το έχουμε μπροστά στο μυαλό μας αυτή τη στιγμή, γιατί έχουμε άλλες προτεραιότητες, θα έχουμε και το φιλικό στον ένα και στο μοναδικό Θεό, έτσι στο ακριβώς. μεγαλύτερο με τον μπαμπά τους πολύτεκνο όλη της Ελλάδας. Εγώ λέω να καλέσουμε και εκεί τον Μπρέλεβιτς, εγώ θέλω. Θα είναι και αυτός, λένε, και ο Σταυρόπουλος λένε θα είναι, από το Συμπολίτη. Να θυμηθούν τα παλιά. Και θα έχουμε ωραία γούστα και εκεί. Θα έχουμε τελειώσει με τη σωτηρία μας στο ποδόσφαιρο και θα έχουμε και εκεί ωραία γούστα. Θα κάνουμε, και πρέπει να κάνουμε, από ό,τι μαθαίνουμε και έτσι θα είναι, μια εκδήλωση αντάξια του μεγαλύτερου αθλητή που έχει βγάλει αυτή η χώρα, του ενός και μοναδικού Θεού, του Νίκου του Γκάλη. Να πω κι εγώ μια μικρή ιστοριούλα με τον Νίκο, ο οποίος πριν μερικά χρόνια είχε έρθει στο Πολύκαστρο. Είχα την τιμή να κάτσω στο ίδιο τραπέζι μαζί του σε μια ταβέρνα εδώ της πόλης. Λοιπόν, αφού είχαμε τελειώσει το φαγητό, βγήκαμε έξω. Από το διπλανό μαγαζί είχε βγει ένας οπαδός της συμπολίτισσας ομάδας και έλεγε, και λέει τον Νίκο, λέει, μπορεί τόσα χρόνια, λέει, να μας λαλούσες, αλλά σε πάω εγώ, σε γουστάρω. Η απάντηση του Νίκο ήταν μία: ποιον μαμούσα και δεν του άρεσε. Αυτό το Θεό, λοιπόν, αυτό το τεράστιο αθλητή, πρέπει να του κάνουμε τη μεγαλύτερη γιορτή, που είναι και θα πρέπει να είναι αντάξια αυτόν που έχει προσφέρει στην ομάδα. Θα πρέπει να είναι κάτι το μαγικό, κάτι το τεράστιο, και είμαι σίγουρος ότι θα είναι 6.000 μέσα και άλλοι 30 έξω από το γήπεδο. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Θα έχουμε εξελαφρώσει το μυαλό μας από όλα τα θέματα που έχουν δημιουργηθεί φέτος και η ψυχή μας θα είναι εκεί πέρα για να τιμήσουμε τον Θεό, τον πολύτεκνο. Τόσα χρόνια, μετά από τόσα χρόνια θα γίνει φιλικό στο πρόσωπο αυτού του ανθρώπου, που ούτε καν, αν πάρουμε να πούμε και για τους δικούς μας που δεν το σκέφτηκαν τόσα χρόνια,
Αλλά δεν μπορώ να καταλάβω και ένα ολόκληρο ελληνικό κράτος τι έκανε τόσα χρόνια. Δηλαδή δεν σας πρόσφερε τίποτα ο Νίκος ο Γκάλης. Τίποτα απολύτως. Ανύπαρκτος. Είστε άξιοι της μοίρας σας όλοι. Κάποιοι που φάγανε ψωμί και τρώνε ακόμη ψωμί λόγω του Γκάλη έχουν το θράσος να το συγκρίνουν μαζί με κάτι παιχτάκια της σειράς που παίζουν τώρα. Τα παιδάκια αυτά. Μεγαλύτερη ντροπή που υπάρχει. Αλλά έχει ο Θεός Άρης και για αυτούς. Όπως σας είχαμε υποσχεθεί, για 2 τηλεφωνικές παρεμβάσεις. Τη μία την έχουμε τώρα στον αέρα. Είναι ο αδερφός ο Σάκης από το Super 3. Σάκη, μας ακούς? Σάκη? Δεν μας ακούει ο Σάκης. Σάκη? Για να δούμε τώρα, ελπίζουμε να είμαστε τυχεροί για να μπορέσουμε να έχουμε το Σάκη στον αέρα. Σάκη, μας ακούς? Σάκη?
Πάλι θέμα έχουμε. Εγώ σας ακούω. Γεια σου Σάκη, και εμείς ακούμε Ωραία, τώρα. εντάξει, ακούμε. Τώρα με ακούτε, ωραία. Ναι, Σάκη. Γεια σου, Σάκη. Τι γίνεται, αδέρφια? Όλα καλά Σάκη, εσύ? Εβδομάδα εκδρομής. Αν και τα εισιτήρια που έχουμε παραλάβει και σαν Πάιάρης αλλά και εμείς οι σύνδεσμοι είναι ελάχιστα μπροστά στη συζήτηση που υπάρχει από το λαό μας για ακόμη μια φορά. Εμείς πιστεύουμε ότι δεν θα έχουμε μόνο 800-900 άτομα που είναι τα επίσημα εισιτήρια που πήραμε. Είμαστε σίγουροι ότι θα γίνει πάλι η κατάληψη των 2 πετάλων όπως έγινε και πριν κάποια χρόνια. Μόνο εμείς σαν λαός το έχουμε κάνει αυτό στο συγκεκριμένο γήπεδο, να κάνουμε κατάληψη και των 2 πετάλων. Κατά τα άλλα, μετά τη προχθεσινή νίκη στο ποδόσφαιρο πήραμε όλοι μια βαθιά ανάσα, γιατί τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα και το γνωρίζουμε όλοι. Αυτό που έχουμε πει και στις εκπομπές που κάνουμε μαζί με τα παιδιά όλοι, που μαζί είναι μας κουράγιο, είναι ότι σαν λαός, ειδικά οι οργανωμένοι φέτος, είμαστε πιο ενωμένοι από ποτέ. Αυτό είναι ακριβώς. το μοναδικό πράγμα το οποίο μας κάνει να αισθανόμαστε ότι μπορεί η ομάδα να βρει επιτέλους τον δρόμο της. Τα άλλα όλα δεν είναι σε πολύ καλό δρόμο και το ξέρουμε αυτό. Βασικά το σημαντικότερο είναι να σωθεί η ομάδα αγωνιστικά και μετά να γίνουν οι κινήσεις, να είμαστε έτοιμοι πριν το καλοκαίρι. Δεν μπορούμε να ζήσουμε αυτό που ζήσαμε πέρυσι το καλοκαίρι, όταν μέχρι μέσα και τέλη Ιουλίου δεν είχαμε ομάδα, δεν ξέραμε ποιοι θα είναι η διοίκηση, έγινε άρον ένα ρόστερ, δεν είχαμε πάρει άδεια. Έχουμε το χρονικό περιθώριο, αν η ομάδα σωθεί αγωνιστικά, από τις 21 Απριλίου μετά, να έχει οριστεί ήδη η Γενική Συνέλευση της Λέσχης, εκεί να παρουσιαστούν φυσικά τα αποτελέσματα του ελέγχου και να παρουσιαστεί πλάνο από όσους ενδιαφέρονται, για να είμαστε έτοιμοι του χρόνου να μην ζήσουμε ξανά τέτοιο έργο, αλλά να είναι βιώσιμη οικονομικά η ΠΑΕ και φυσικά στο αγωνιστικό να πάμε πολύ καλύτερα. Γιατί κακά τα ψέματα δεν ονειρευόμαστε όλοι μας στον Άρη έτσι. Βέβαια έχουμε και τον μπάσκετ αυτή τη βδομάδα, δεν το ξεχνάμε. Παίζουμε στο κρατικό της Πηλαίας με τις αιώνιες γκόμενές μας. Τις συμπολίτες σας. Συμπολίτες. Τις συμπολίτησες. Συμπολίτησες, ναι. Πιστεύουμε και εκεί η ομάδα να δείξει το απαιτούμενο πάθος, γιατί στον πρώτο γύρο δεν είχαμε το αποτέλεσμα που χρειάζεται. Εμείς θα θέλαμε πάρα πολύ να είμαστε και στα Γιάννενα κάποιοι και φυσικά στο κρατικό. Αυτοί ήταν οι πρώτοι που το κόψαν αυτό, γιατί δεν μπορούν να μας έχουν ποτέ απέναντί τους. Δεν μας πειράζει εμάς αυτό για την ομάδα, φυσικά εμάς σαν οπαδούς μας πειράζει, γιατί θέλουμε να πηγαίνουμε και να έρχονται όλοι. Αυτό να το πούμε ότι έγινε ένα μπέρδεμα και με τα Γιάννενα, γιατί ήρθανε στον πρώτο γύρο, πήραν εισιτήρια των 10 ευρώ. Αυτή είναι η θέση των συνδέσμων και με τις προηγούμενες διοικήσεις που και καλά ήταν και δικές μας, κάτι 15 ευρώ και 20 ευρώ βάζαμε κι εμείς σαν Άρης στους φιλοξενούμενους οπαδούς. Φέτος είναι ένα καλό βήμα αυτό που έχει γίνει, να βάζουμε 10 ευρώ εισιτήριο στους αντιπάλους, αλλά φυσικά να παίρνουμε και το ok ότι 10 ευρώ εισιτήριο θα πληρώνουμε και στο δεύτερο γύρο. Ακριβώς, γιατί έχουν πληρώσει κάτι 40. 40 και ό,τι μπορούμε να φανταστούμε. Αυτοί στην αρχή στείλαν 15 ευρώ εισιτήρια, φυσικά δεν τα παραλάβαμε. Εμείς τα στείλαμε πίσω. Σας είδες, μη είπαμε δεν αναλαμβάνουμε 15 ευρώ εισιτήριο, γιατί 10 πληρώσαν αυτοί. Δείξαν καλή θέληση γιατί δεν μπορούσαν να κάνουν κι αλλιώς. Και η τιμή είναι μια λογική τιμή, αν και πάλι 10 ευρώ είναι πάρα πολλά. Και όσο περνάνε τα χρόνια το καταλαβαίνουμε όλοι αυτό. Αλλά τουλάχιστον δεν είναι αυτό που λέμε, τα 40 και τα 30 που πληρώνουμε σε Ξάνθες και Λιβαδιές. Εγώ να πω, όλα τα παιδιά είμαστε χαρούμενοι που έχετε και εσείς ραδιοφωνική εκπομπή, να τη συνεχίσετε. Πρέπει η φωνή του Άρη και των οργανωμένων οπαδών να ακούγεται σε κάθε νομό, όσο το δυνατόν σε περισσότερους βασικά νομούς. Η δυναμική που έχουμε σαν ομάδα και σαν λαός είναι τεράστια. Μπορεί κάποια πράγματα να μας έχουν πάει πολύ πίσω, αλλά με την πίστη και με την καθαρότητα που έχουμε όλοι, πιστεύουμε στο σύντομο χρονικό διάστημα στο μέλλον και όχι πολύ αργά να καταφέρουμε, εκτός από τη δυναμική του λαού, να ξαναφτάσει η δυναμική της ομάδας να είναι μεγάλη. Όπως τα λες ακριβώς, Νεσάκη, να πούμε ότι από τα λάθη μας μαθαίνουμε
και η φετινή χρονιά ήταν και είναι ακόμα ένα τεράστιο μάθημα για όλους εμάς και θα προσπαθήσουμε με το που θα τελειώσει ευχάριστα, όσο μπορεί ευχάριστα να είναι το να σωθεί η ομάδα. Ναι, γιατί... να μην είναι οδυνηρή πάντως. Έτσι ακριβώς, αυτό να μην είναι οδυνηρή χρονιά. Και με το που θα τελειώσει ευχάριστα, φέτος διακοπές δεν θα κάνουμε. Όπως είπες και εσύ, Σάκη, με το που θα τελειώσει η χρονιά πρέπει κατευθείαν να ξεκινήσουν όλα. Γι' αυτό είναι το μήνυμα που περνάμε κι εμείς σαν οργανωμένοι και ο Super 3 και οι ρολοκύτες φυσικά που μέσα από συνεννόηση γίνεται αυτό, ότι όλοι πρέπει να είναι έτοιμοι αμέσως μόλις τελειώσει το πρωτάθλημα. Δεν μας παίρνει ούτε μία μέρα καθυστέρηση. Αρχές Μαΐου πρέπει να είναι όλα έτοιμα, να ξεκινήσει η ομάδα, να έχει τη στήριξη. Αυτοί που θα είναι στη διοίκηση δεν ξέρουμε ποιοι θα είναι, ούτε μας ενδιαφέρει, αλλά αυτοί που θα είναι να δουλεύουν στην κατεύθυνση στη ομάδα να παρουσιαστεί το Σεπτέμβριο πανέτοιμη αγωνιστικά και φυσικά να μπαίνει στο σωστό δρόμο και να γίνει βιώσιμη και οικονομικά. Ούτε νομικοί είμαστε, παρόλο που ψάχνουμε πολλά πράγματα, γιατί στους συνδέσμους μας φυσικά δεν είμαστε μόνο κοπρόσκυλα και τεμπελχανάδες όπως μας λένε αρκετοί. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν σπουδάσει κάποια επαγγέλματα και οι οποίοι φυσικά σε ερωτήσεις που κάνουν μας καταδοπίζουν. Γι' αυτό κάτι τρικάκια που πάλι πάνε να περάσουν και οι άνθρωποι που είναι τώρα στη διοίκηση, αλλά και κάποιοι που νομίζουν ότι θα ξαναγίνουν διοίκηση, να ξέρουν ότι όλα θα γίνουν στη Γενική Συνέλευση, εκεί θα υποθούν τα πάντα και φυσικά το πρώτο που πρέπει να γίνει εκεί είναι να ανακοινωθούν τα αποτελέσματα του ελέγχου. Ακριβώς. Και μετά πιστεύουμε κάθε κατεργάρι θα πάει στον πάγκο του. Ακριβώς. Όπως είπες, τώρα στην εκδρομή που θα γίνει για τα Γιάννενα πρέπει να είμαστε όλοι υποψιασμένοι, πρέπει να πάμε χωρίς κανένα πρόβλημα και να φύγουμε χωρίς κανένα πρόβλημα με τους τρεις πόντους στις αποσκευές, γιατί πολλοί περιμένουν στη γωνία να γίνει η στραβή και να το ρίξουν πάνω μας. Έτσι ακριβώς, αδερφέ, το ίδιο πήγε να γίνει και στη Βέρεια. Ακριβώς. Φυσικά, σαν διοίκηση και η ΠΑΕ και η κοινωνία μελών ήταν για την προστασία των οπαδών, για τα αυτονόητα, ήταν ανύπαρκτη στη Βέρεια. Εμείς πιστεύουμε το ίδιο θα συμβεί και στα Γιάννενα. Όσο και αν το λέμε, δεν νομίζουμε να έχουν την ικανότητα βασικά να κάνουν αυτά που για μας θεωρούνται αυτονόητα. Αλλά πλέον έχουμε την εμπειρία και σαν λαός αυτές τις δυσκολίες να τις αντιμετωπίζουμε μόνοι μας. Έτσι λοιπόν και σε αυτό το παιχνίδι, παρόλο που θα υπάρχει και κόσμος δικός μας εκτός των επίσημων εισιτηρίων που θα πάρουμε, πιστεύω ότι και πιστεύουμε όλοι ότι δεν θα δημιουργήσει το παραμικρό πρόβλημα, γιατί όπως είχαμε πει και στη Βέρεια, ό,τι και αν γίνει στο αποτέλεσμα του παιχνιδιού, αν και τα περιθώρια στενεύουν, δεν τελειώνει τίποτα εκεί. Αν και κάτι μας λέει όλους ότι στα Γιάννενα αυτή τη φορά θα έχουμε θετικό αποτέλεσμα και όχι αυτό το έργο που είδαμε στη Βέρεια, να προηγούμαστε και να τρώμε 3 γκολ σε 20 λεπτά. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Θα πάμε εκεί όμορφα, ωραία, θα πάρουμε το διπλό, θα σηκωθούμε να φύγουμε και όπως είπα εγώ, Σάκη, από νωρίς, θα περιμένουμε όχι με αγωνία, να δούμε ποια ομάδα θα είναι από κάτω την επόμενη αγωνιστική. Σίγουρα θα βάλουμε μετά από κάποιο καιρό, γιατί μας πήρε και εμάς ψυχολογικά από κάτω. Δεν είναι δυνατόν να πέφτουν δύο ομάδες και ο Άρης βαθμολογικά ούτε για μία αγωνιστική να είναι μία από τις δύο. Πρέπει να βάλουμε από κάτω ομάδες και μετά να παλέψουμε όλοι. Βασικά ο προπονητής και οι παίχτες θα είναι υπεύθυνοι γι' αυτό. Να μην ξαναφτάσουμε σε αυτό το σημείο στα επόμενα 4 παιχνίδια που θα μένουν. Μετά θα είναι η κατάσταση μόνο στα χέρια μας και στα πόδια μας και θα πρέπει να τη διαχειριστούμε και νομίζω ότι θα τη διαχειριστούμε. Θα γίνει... Έτσι ακριβώς. Αρκεί να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα στα Γιάννενα που όλοι πιστεύουμε ότι με τη στήριξη του κόσμου θα πάρουμε το διπλό. Γιατί οι παίχτες, όπως είπα πριν, θα βγουν από τα αποδυτήρια και θα δουν ένα μικρό Χαριλάου στα Γιάννενα και θα πρέπει να πάρουν δύναμη και από το Θεό που έχουν στη θέση της καρδιάς στη φανέλα πάνω και από τον κόσμο που θα έχει δημιουργήσει μια απίστευτη ατμόσφαιρα όπως κάνει συνήθως. Έτσι ακριβώς είναι, αδέρφια. Για να σας αφήνω κι εγώ σιγά σιγά να πω μόνο ότι συνεχίζουμε όλοι οι σύνδεσμοι και οι οργανωμένοι οπαδοί και θα το λέμε συνέχεια πιο ενωμένοι από ποτέ. Οι προθέσεις μας των οργανωμένων είναι επιτέλους πέρα από το λαό να βαδίσει και η ομάδα σε νερά που τις αρμόζουν. Θα είναι σίγουροι όλοι ότι όσο εμείς είμαστε ενωμένοι και αγαπημένοι, αυτό θα πραγματοποιηθεί
και πιστεύουμε και πολύ πιο σύντομα από ό,τι το περιμένουν κάποιοι εχθροί του Άρη, αλλά και συσσαγωγικά φίλοι του Άρη. Ακριβώς. Εγώ να σας πω καλή συνέχεια Να είσαι καλά. στην εκπομπή, να μην το αφήσετε, να το συνεχίσετε. Πρέπει να ακούγεται τη φωνή του Άρη παντού, η δυναμική μας είναι τεράστια και όσο το δυνατόν πιο πολλές φορές ακούγεται και φωνή εκεί στο Κιτρινό Μαυροπολίκαστρο και σε όλο τον νομό, τόσο καλύτερα και για την Αριανάρα. Ραντεβού το Σάββατο στο Πεταλάκι, αδέρφια. Να είστε καλά. Να είστε καλά, Σάκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα χαιρετίσματα να δώσουμε και εμείς εκεί που είστε μαζεμένοι, σε όλα τα παραρτήματα που ακούνε και σε εσάς εκεί που είστε μαζεμένοι. Να είστε καλά. Αριανάρα. Να είστε καλά, Σάκη. Ευχαριστούμε πολύ. Η επικοινωνία που είχαμε με τον αδερφό το Σάκη μας έφτασε ένα λεπτό πριν τις 8:30. Πολύ σημαντικά πράγματα λοιπόν και από τον Σάκη. Μετά το διάλειμμα θα έχουμε και εκπρόσωπο από το κεντρικό των ιερολογητών και να μας πει και αυτός τι γίνεται με την εκδρομή που θα γίνει στα Γιάννενα. Πάμε σε ένα διαλυματάκι και ερχόμαστε και μετά θα σας δώσουμε και τον αριθμό για να ανοίξουμε και κάποιες γραμμές που στείλει να επικοινωνήσει μαζί μας. Γυρίσαμε λοιπόν και από το διάλειμμα των 8:30 μετά την τηλεφωνική παρέμβαση που είχαμε από τον εκπρόσωπο του Super 3. Έχουμε και στη γραμμή τον εκπρόσωπο των ιερολογητών. Σταύρο, μας ακούς? Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σου, Σταύρε. Γεια σου, Σταυράκη. Τι κάνετε? Είσαι αγόρι. Καλά είστε? Μια χαρά, εσύ? Τι λέει, βλέπω πήρατε τον αέρα τώρα, έτσι? Ναι, το έχουμε λίγο τώρα, εντάξει. Το έχεις? Το έχουμε, θα τη βρούμε την άκρη. Μπράβο, ωραία. Πώς πάει εκεί? Ετοιμαζόμαστε για την εκδρομή, παιδιά.
Τα εισιτήρια τελικά είναι πολύ λίγα, από ό,τι φαίνεται, πάρα πολύ λίγα. Για το λαό μας φυσικά είναι λίγα. Όσα και αν δώσουν λίγα θα ήταν. Κάποιες τελευταίες θέσεις μείναν για τα πούλμαν. Το είπατε πριν και με το Σάκη αυτό πριν εξάλλου. Ναι. Κάτι ακούγεται και για άλλα εισιτήρια. Θα έρθουν σε εμάς άλλα εισιτήρια, θα πάρουμε από... Περιμένουμε. Ζήτηση πάει και άλλα εισιτήρια, περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει. Μάλιστα. Ελπίζουμε να μας δώσουν, γιατί πάλι θα γεμίσουμε το γήπεδο όπως κάνουμε και σε άλλα εκτός έδρας. Έτσι, απλά αυτό να μην δούμε πάλι το ίδιο έργο όπως στη Βέρεια. Με αυτά που γίνανε εκεί πέρα... Τίποτα δεν μπορεί να γίνει. Εμείς θα φλάσουμε... Εμείς θα το πάρουμε το μάτς και δεν μπορεί να γίνει και τίποτα. Απλά είναι τα πράγματα. Απλά είναι να μας βοηθήσει και η ομάδα να πάρουμε και το διπλό για να έχουμε ένα ευχάριστο γυρισμό. Πρέπει να το πάρουμε το διπλό και θα το πάρουμε, γιατί είδα και ένα εμφυσιχασμό βασικά. Είδαμε μετά αυτό από το μάτς. Πανηγυρισμούς είδαμε τους οποίους δεν μ' άρεσαν εμένα. Όπως είπαμε, έχουμε πολλές μάχες ακόμα. Κάθε μάτς είναι ξεχωριστό, το βλέπουμε και πάμε για την νίκη. Πολλοί άρχισαν να λένε εντάξει το επόμενο να μην γίνει, έχουμε το επόμενο, παίρνουμε τα ακριβώς, κάθε μάτς πάμε για την νίκη, τελείωσε. Δεν έχει ούτε επόμενο ούτε μεθεπόμενο. Κάθε μάτς και να το πάρουμε, τελείωσε. Ακριβώς. Όσο είναι οι οργανωμένοι και ο λαός του Άρη ενωμένος, όλα θα γίνουν. Και να είναι σίγουρος ο λαός ότι στο τέλος θα πανηγυρίσουμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί ενωμένοι θα πανηγυρίσουμε. Και από την επόμενη ημέρα δουλειά και πάλι δουλειά. Δουλειά για να μην ξαναζήσουμε τη χρονιά αυτή που... Πάντα πρέπει να είμαστε δίπλα στην ομάδα, βασικά πράγμα το οποίο το κάνουμε και πρέπει να συνεχίζουμε να το κάνουμε. Τι να κάνουμε, ο Άρης είναι ιδέα, το έχουμε πει ξανά, το ξαναλέμε. Έτσι ακριβώς, να μην θα την παλέψουμε με όσα μέσα, ο κόσμος είναι πλέον υποψιασμένος, γνωρίζει ποιος είναι ο εχθρός, μέσα και έξω και θα την παλέψει, θα τη σώσουμε τη χρονιά εμείς και μόνο εμείς, κανένας, με καμία βοήθεια. Αυτά. Πάντα προσέχουμε στις προκλήσεις. Πάντα προσοχή για την ομάδα, για το καλό της ομάδας βασικά. Γι' αυτό. Το είπαμε και με τον Σάκη πριν, πως τα είπατε και πριν, όλοι περιμένουν στη γωνία να ρίξουν την αποτυχία στον κόσμο του Άρη, αλλά επειδή ακριβώς ο λαός είναι υποψιασμένος, δεν θα κάνει τίποτα, θα πάει εκεί πέρα ήσυχα ωραία, θα δώσει τη μάχη του μέσα στο γήπεδο, θα την κερδίσει και θα γυρίσει όπως πρέπει να γυρίσει. Προέχει σωτηρία της ομάδας, πράγμα το οποίο θα γίνει και από εκεί και πέρα μετά όλα θα μπουν στη θέση τους. Έτσι ακριβώς. Τι είναι εσείς εκεί πέρα, πώς πάτε, ετοιμάζεστε? Ετοιμάζονται και από εδώ πέρα, όλα θα γίνουνε. Έχουμε τα κομμάτια εδώ έτοιμα, Σταύρο. Ναι. Έχουμε εδώ πέρα και αυτό που δεν μιλάει πολύ. Κρύβεται. Έχουμε τον Άρη εδώ, δεν μιλάει και πολύ. Αυτός είναι γνωστός, μόνο τη μαγιά μες στα γήπεδα τα πουλάει. Δεν πειράζει. Κρατάει τη φωνή του για εκεί που πρέπει το παιδί. Έτσι ακριβώς. Δεν τον παρακαλάμε, αλλά δεν κάνει τίποτα. Εντάξει, μια κουβέντα θα λέει στο τέλος, Χύψη Ωμέγα και τέλος όλα αυτά. Χύψη Ωμέγα, άντε καλά. Πρέπει να το βγάλουμε και αυτό, το δικό μας το Χύψη Ωμέγα, να το βγάλουμε μια φορά. Δημήτρη, άντε περιμένουμε να σε δούμε και σένα, καιρό έχουμε να σε δούμε εσύ. Εγώ σε είπα. Οικογενειακές υποχρεώσεις. Κάτσε, περίμενε ρε, αφού Βέρεια ήμασταν μαζί, έγινε τι έγινε. Και τώρα ευτυχώς σου λέω, να παρακαλάτε να μην έρχομαι για να παίρνουμε τα ματσάκια. Αυτά είναι χαζά. Όπως και να έχει θα το πάρουμε το μάτι. 100% επιτυχία έχω. Θα κυτρινίσουμε τα Γιάννενα. Θα κυτρινίσουμε. Όλο το γήπεδο πάλι κίτρινο θα είναι. Τι να κάνουμε. Αυτός είναι ο λαός. Ελλάδα θα παίζουμε ακόμα μια φορά απλά. Αυτός είναι ο λαός τώρα, ακριβώς. Και εκεί θα το κάνουμε τα Γιάννα, θα κάνουμε Χαριλάου, όχι Κλάρης Φικελίδης, Χαριλάου. Χαριλάου, έτσι αρέσει, Χαριλάου, έτσι είναι. Ο Ράκης θέλει να το πει διαφορετικά, αλλά δεν τον αφήνουμε εδώ στα ραδιόφωνα. Σεβασμός στο Ράκη. Σεβασμός, respect μεγάλο, τεράστιο. Εγώ το έλεγα διαφορά, παλιά ακουγόταν στο γήπεδο. Χαριλάου. Χαριλάου, Και κάτι ακόμα. Άρα εντάξει, δεν τον αφήνουμε να τα πει, δεν τον αφήνουμε. Χαριλάου, κόλαση του Χαριλάου. Κόλαση. Το βλέπω, θέλει να το βγάλει, αλλά δεν τον αφήνουμε, τον κρατιέται με το ζόρι. Καλά κάνετε. Θα χαρούμε μια φορά να έρθετε και από εδώ πέρα. Θα γίνει, κάποια στιγμή πρέπει να γίνει και αυτό, θα έρθουμε από κοντά. Τώρα είναι καθημερινά και οι περισσότεροι έχουμε υποχρεώσεις, κυρίως με δουλειές, άλλοι με οικογένειες. Να σώσουμε την ομάδα να το κανονίσουμε. Και να έχει σωθεί η ομάδα και να κάνουμε σούπερ την εκπομπή. Σούπερ θα την κάνουμε. Έτσι. Να γίνει τουλάχιστον μια φορά μια εκπομπή και βασικά κανονικά οι εκπομπές πρέπει να γίνει. Δεν είμαστε υπέρ ακριβώς από το εκπομπό, αλλά τουλάχιστον μια φορά να γίνει εκπομπή
για να χαρούμε, για καλό να είναι. Να μην είναι συνέχεια για αυτό το πράγμα. Έτσι, να έρθουμε εδώ να παίζουμε τα συνθήματα, τα τραγουδάκια και να γουστάρουμε, να βγάζουμε τη χαρά μας και την τρέλα μας. Αυτό ακριβώς. Θα κάνουμε μια εκπομπάρα στο φιλικό με τον Γκάλι. Θα έχουμε σώσει την παρτίδα και θα κάνουμε εδώ με αφιερώματα, με ηχητικά, θα κάνουμε σούπερ την εκπομπή. Είναι καλή ιδέα αυτή. Είναι καλή ιδέα. Θα τη βρούμε εδώ. Ο σταθμός να είναι καλά, μας δίνει όσες φορές θέλουμε, μας δίνει ώρες, οπότε όλα καλά, όλα θα γίνουν. Έτσι παιδιά. Ωραία, Σταύρο. Λοιπόν, καλώς. Καλή συνέχεια στην εκπομπή. Έγινε, να είσαι καλά. Συνεχίζουμε γερά, γιατί εμείς θα τη σώσουμε την παρτίδα. Εμείς θα τη σώσουμε, Σταύρο. Χαιρετίσματα σε όλα τα αδέρφια κάτω. Όχι, παιδιά, άντε, γεια σας, Αργανάρα, μια ζωή. Ήρθε η ώρα φίλε να στο ξεκαθαρίσω. Δεν θέλω κανένα να μειώσω ή να βρίσω. Όλοι είναι καλοί, όλοι παίζουν μπάλα. Όμως στην καρδιά μου έχω μόνο μια ομάδα. Βασιλιάς της Βόρειας Ελλάδας, Ολύμπιος Θεός, μα και Θεός της μπάλας. Θεός του πολέμου και κανένας δεν το φτάνει. Ναός του Χαριλάου και σπίτι το λιμάνι. Ότι η ομάδα Σταύρος από το κεντρικό των νερολογητών. Θα σας δώσουμε λίγο τις γραμμές. Όποιος θέλει να επικοινωνήσει είναι το 2343-0-22-202. Όποιος θέλει μπορεί να πάρει τηλέφωνο, να μας πει ό,τι σκέφτεται, να μας πει για την εκδρομή, να μας πει για το αποτέλεσμα, το πώς το είδε στο προηγούμενο αγώνα. Να βγάλει την τρέλα του. Να μας πει κανένα σύνθημα, να βγάλει κανένα μωρό, να μας πει κανένα κουφό, να τρελαθούμε κι εμείς. Έχουμε ακόμα 1/4. Αν πάνε καλά οι γραμμές θα καθίσουμε λίγο ακόμα. Και όποιος θέλει να στείλει και το μήνυμά του το γραπτό στην ομάδα μας, στη σελίδα μας Ιεροχέτες Πολύκαστρο 2005, γράφει ό,τι θέλει και το λέμε στον αέρα. Από τους πρώτους, η κίτρινη λέλαπα δεν κρατάει εχμαλό τους. Σκορπάει δέος φόβο από που κι αν περάσει. Άρη η σαρρώστια που δεν θέλω να περάσει. Άρη, Άρη, νίκησε τους όλους πάλι. Δείξε τους τη δύναμη σου. Στο ζητούν οι οπαδοί σου. Άρη, Άρη, νίκησε τους όλους πάλι. Δείξε τους τη δύναμη σου. Στο ζητούν οι οπαδοί σου. Χιλιάδες φιλαθλιοπαδοί και άλλοι τόσοι. Η καρδιά τους για τον Άρη τόσα χρόνια έχουν δώσει. Φωνάζουνε με δύναμη, πάθος και ενθουσιασμό. Άρη σ' αγαπάω και για σένα δεν θα ζω. Πάλι γήπεδο τη βγάζω, λένε πως είμαι πια τρελός. Μα εγώ τους απαντώ πως είμαι απλά αργανός. Ο παδός, άρρωστος, φανατικός, κολλημένος. Στη Χαριλάου θα ζω και νικητής και ηττημένος. Αν είσαι Άρης, αυτό που λέω μπορείς να νιώσεις. Μπορείς και τη ζωή για την ομάδα σου να δώσεις. Μα κι αν δεν είσαι ακόμα, ξέρεις τι να κάνεις. Παράτα τα όλα και γίνε Άρης να γουστάρεις. Άρη, Άρη, νίκησε τους όλους πάλι. Δείξε τους τη δύναμη σου. Στο ζητούν οι οπαδοί σου. Άρη, Άρη, νίκησε τους όλους πάλι. Δείξε τους τη δύναμη σου. Στο ζητούν οι οπαδοί σου. Ένα κομμάτι των Χάσμα που θα ήθελα πραγματικά να τα αφιερώσω μέσα από την ψυχή μου στον Ηλία, αν και δεν ξέρω αν μπορείτε να την ακούσει, ένα ιστορικό μέλος του συγκροτήματος, κατά κίτρινο Αριανάκι κάπου εκεί στον πύργο. Και επίσης επειδή ξέρω ότι γουστάρει άπειρα αυτό το συγκρότημα και ο Γκάλαχερ και Σαυτόνα. Μια που είπες και για Ηλίας, να θυμηθώ ένα μήνυμα το οποίο μου ήρθε, να δώσουμε τα χαιρετίσματά μας εκεί στην Καλαμάτα, στα Αριανάκια τα αρρωστημένα. Να είστε καλά, παιδιά.
χαιρετίσμα να δώσουμε και στην αδερφή μας τη Φέη που μας ακούει. Τρελαμένο το Αριανάκι. Δεν μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας, αν και θα το ήθελε πάρα πολύ όπως μας λέει. Σας βάζουμε έτσι τραγουδάκια να τρελαθείτε, να γουστάρετε. Δεν ξέρουμε αν έχει άλλα εισιτήρια για να πάτε να γραφτείτε. Ζεστάνετε τις μηχανές λοιπόν, ανεβαίνετε. Παίρνετε την εθνική. Περνάτε όλα τα βουνά, τα τρυπάτε. Πηγαίνετε στο Γιάννενο, τσιμπάτε τους 3 πόντους και έρχεστε. Άρη, θα ήθελες κάτι να πεις εσύ? Ωραία, που έχουμε μπλέξει. Κλασικός Άρης. Κρατάς τη φωνή σου για τα Γιάννενα. Θα βγάλει το λαρίκι του μέσα στα Γιάννενα ο Άρης. Θα το βγάλει. ...43-022-202. Συνδεσμίτες είμαστε, δεν δαγκώνουμε. Μπορείτε να πάρετε ένα τηλέφωνο όσοι... Ξέρουμε ότι μας ακούνε πάρα πολύ, αλλά ντρέπονται να βγουν στον αέρα. Μας τα λένε εδώ πέρα, είστε ωραίοι, συνεχίζετε, μην σταματάτε, μας δίνουν θάρρος. Εντάξει, ακόμα δεν έχουμε τον αέρα που θα έπρεπε, αλλά δεν είναι και η δουλειά μας αυτή να το κάνουμε, αλλά που θα πάει, θα τη βρούμε την άκρη. Σιγά σιγά θα μπούμε στο νόημα, αφήσαμε τις δουλειές μας να έρθουμε εδώ. Ελπίζουμε οι επόμενες εκπομπές να είναι πιο χαρούμενες. Σίγουρα αυτή που κάνουμε τώρα είναι πιο χαρούμενη και πιο ελπιδοφόρα από την προηγούμενη. Έχουμε ηρεμήσει κάπως, αλλά όπως είπαμε δεν αναπαυόμαστε. Θα ηρεμήσουμε μόνο όταν και μαθηματικά θα έχουμε σωθεί φέτος. Και όπως είπαμε και με τον Σταύρο από το κεντρικό, θα ετοιμάσουμε μόλις τελειώσουν όλα και ηρεμήσει το κεφάλι μας και το μυαλό μας ξαναγυρίσει στην κανονική του θέση. Θα κάνουμε μια σούπερ εκπομπή με αφιέρωμα για με ηχητικά, μια εκπομπή αφιέρωμα στην γιορτή που θα γίνει το Μάιο για το... Και να μην ξεχνάμε και τα γενέθλια του Άρη μας, έτσι, Έχουμε στις και τα 25 Μαρτίου.
Μπορεί να είμαστε και η μοναδική ομάδα που γιόρτασε τα γενέθλια του Άρη 15 μέρες πριν. Και διάβασα και κάτι δικαιολογίες περίεργες. Αλλά ελπίζουμε να ισχύουν, γιατί αν δεν ισχύουν θα έχουμε άλλα. Έχουμε γραμμές. Εδώ ο ηχολήπτης μας πασχίζει απίστευτα. Το χώσαμε, για να δούμε. Έχουμε γραμμή. Παρακαλούμε. Καλησπέρα στη γραμμή. Ακούμε βαθιά. Για να δούμε. Χαμήλωσε λίγο τη μουσική, Χριστό. Παρακαλώ. Σ' ακούμε βαθιά. Λοιπόν, κουστάρω σεισμό μέσα στα Γιάννενα. Άννα, εσύ. Έλα ρε Αλάνη. Ακούς? Ακούμε. Λέω κουστάρω σεισμό μέσα στα Γιάννενα. Πόσα ρίχτερ σεισμό θέλεις? 2-2. Μόνο. Να μην πέσει και τίποτα. Γιατί θα είμαστε κι εμείς εκεί. Δεν σ' ακούω εγώ τώρα. Εμείς ακούμε κανονικά, λίγο βαθιά βέβαια. Έλα τώρα μ' ακούς? Έλα, εμείς ακούμε κανονικά. Σεισμό είπες, για. Σεισμό, 9,7 να γίνει. Πάμε εκεί να πάρουμε το μάτς, Άννα. Και η επόμενη εκπομπή, κάθε μάτς που θα παίρνουμε, η επόμενη εκπομπή θα είναι και καλύτερη. Δεν σ' ακούω τώρα, σε χάνω. Δεν μας ακούει η Άννα. Λοιπόν, έχουμε ένα θεματάκι με τη γραμμή. Τώρα μας ακούς? Τώρα σας ακούω. Ωραία. Ωραία. Εμείς ακούσαμε καθαρά τι είπες. Πουλί πάνω στην Περαία πάλι. Λες να είναι πάλι το ίδιο το πουλί? Πουλιά έχει το πολύ κάτω. Πολλά πουλιά, Άννα, πουλιά. Πολλά πουλιά. Αλλά κρύβονται αυτά τα πουλιά. Απ' την Κυριακή το βράδυ κρυφτήκανε. Τα σπρέι εκεί στη Σέκα. Όχι, έπεσε η Έπεσε η γραμμή. Εντάξει, μας έκανε λίγο και γελάσαμε και ευτιμήσαμε να είναι καλά η Άννα. Είναι η Άννα από το Πολύκαστρο. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επικοινωνία. Τρελαμένη και αυτή. Ελπίζουμε να μας μεταδώσει λίγο σε κάθε εκπομπή, να μας μεταδίδει την τρέλα της, γιατί το έχουμε ανάγκη. Παίρνουμε κουράγιο από εσάς και ελπίζουμε και εμείς να σας δίνουμε λίγο κουράγιο. Καλησπέρα στη γραμμή. Καλησπέρα κύριε. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Μια χαρά, εσύ? Καλά είμαστε κι εμείς. Μας ακούτε κανονικά? Μια χαρά σας ακούμε. Μόνο στο ίντερνετ σας ακούμε, αλλά δεν πειράζει. Έχετε σήμα στην επιχείρησή σας? Όλα καλά, Στέριο? Όλα καλά. Τι έγινε με το ίντερνετ, γιατί δεν ακούγεται? Μια χαρά ακούγεται. Σε Ακουγόμαστε. λάθος τέτοιο θα το βάλες. Απλά δεν έχεις εκπαιδευτεί κατάλληλα. Τι να κάνουμε. Δεν μου λες εκεί ο άλλος, γιατί δεν μιλάει καθόλου εκεί πέρα. Είναι ντροπαλός, είπαμε το Λάρι. Στέριο Θεέ, πάρε την ΠΑΕ. Ώστε εδώ κρατάει τη φωνή του για το γήπεδο. Καιρό έχουμε να σε δούμε, Στέριο. Πού χάθηκες? Πού να χάσω ρε μεγάλε, τώρα που τελείωσα με το μαγαζί, τώρα είμαι ελεύθερος πια.
Να έρθεις και από εδώ καμιά φορά σε καμιά εκπομπή να σε βγάλουμε. Έπεσε. Έλα. Έλα, σε έχουμε, εντάξει. Άλλος έπεσε. Άλλος έπεσε. Κάνα πουλί θα έπεσε. Πάλι πολλά πουλιά, ρε παιδί. Τι γίνεται εδώ πέρα. Μπεκάτσα. Έλα καμιά μέρα από εδώ να κάνουμε εκπομπή. Δεν μου λέτε... Εκπομπή με επιχειρηματία δεν έχουμε ξανακάνει. Σταμάτα, το Σαββάτο τι θα πάνω. Λεωφορεία, απλά πρέπει να δηλώσεις, γιατί έχουν μείνει πολύ λίγες θέσεις. Συνονοήσουμε το σύνδεσμο, έλα καμιά φορά από εκεί, γιατί τώρα βγάζουμε λίγο και έχουν έρθει κάτι λογαριασμοί. Να πούμε ότι ο Στέργιος είναι βασικό μέλος του συνδέσμου. Από το 2005 δίπλα μας, στηρίζει. Κολόνα. Τώρα πιστεύω, τώρα που έξω το μαγαζί και είναι πια ελεύθερος, συνταξιούχος πια. Συνταξιούχος. Τι θα πει αυτό. Συνταξιούχος. Θα πάνω και στο γήπεδο θα δούμε. Και στο γήπεδο και σε εκδρομή να σε δούμε. Και όλα γίνουν. Έλα πρώτα, έλα εκεί στο σύνδεσμο να δούμε κανένα ματσάκι. Άμα δεν μπορέσεις να πας. Ο σύνδεσμος είναι ανοιχτός, είναι εκεί που ήταν Στέργιο, δεν έχει αλλάξει. Μεγάλο Αλεξάνδρου 57 στο κεντρικό δρόμο. Το λέω ενημερωτικά να ακούει και ο κόσμος. Με αποθυμίσατε. Ναι, Μεγάλο Αλεξάνδρου 57 είναι ο σύνδεσμος. Για ενημέρωση του κόσμου. Εντάξει. Τι είπα και εγώ. Να είσαι καλά, Στέργιο. Έγινε. Γεια σου, να είσαι καλά. Θα πούμε, έγινε. Γεια σου, Στέργιο. Έφτασε η ώρα λοιπόν, ένα λεπτό πριν τις 9 να κλείσουμε την εκπομπή. Ήταν η δεύτερη εκπομπή του συνδέσμου μας, των ιερολογητών Πολυκάστρου, στους 102,8 ραδιοεπιλογές. Σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε και πάλι το σταθμό που μας δίνει το βήμα. Δίνει το βήμα και σε εσάς να ακούσετε κάποια πράγματα, να πάρετε τηλέφωνο, να επικοινωνήσετε μαζί μας, να εκφραστείτε. Κατά πάσα πιθανότητα θα είμαστε και την άλλη εβδομάδα μαζί σας. Μετά το μεγάλο διπλό που θα πάρουμε. Έτσι ακριβώς, θα είμαστε πιο χαρούμενοι, πιο απελευθερωμένοι. Δεν θα είμαστε στην πρώτη τελευταία θέση. Εκτός, όπως είπα, αν και στο ΑΕΚ Βέρεια βγει 3 και 3 πόντους θα μοιράσουν. Αν και δεν νομίζουμε. Θα είμαστε πάλι μαζί σας. Σχετική ανακοίνωση θα βγει από το κεντρικό σύνδεσμο για την ώρα και την ημέρα στον ίδιο σταθμό, στους ραδιοεπιλογές 102,8. Ευτυχώς σήμερα λύθηκε το πρόβλημα με το ίντερνετ και μπορέσατε πάρα πολύ να μας ακούσετε. Μας στέλνατε και τα μηνύματά σας και τη συμπαράστασή σας στο Facebook. Μας δίνετε δύναμη, όπως έχω πει. Ελπίζουμε να κάνουμε και εμείς το ίδιο για σας. Να σας βγάζουμε την τρέλα και να μην απογοητεύεστε ποτέ. Όσο είναι ο κόσμος του Άρη ενωμένος, δεν έχουμε να μασάμε τίποτα. Θα τη σώσουμε την παρτίδα και όλα θα πάνε καλά. Και του χρόνου θα βγάλουμε πολλά γούστα. Από το Ράκη λοιπόν. Άρης ιδέα, ιερολογίτες. Άρης, θα ήθελες να πεις κάτι? Ο Άρης δεν θα ήθελε πάλι τροπαλό παιδί. Λοιπόν, Άρης ιδέα, ιερολογίτες. Άρης πάνω απ' όλα. Διπλό στα Γιάννενα και με τρέλα. Πάνε τα παιδιά, γυρίζουνε. Όλα καλά να πάνε, όσοι πάνε τόσοι να γυρίσουνε. Και την επόμενη εβδομάδα θα είμαστε και πάλι μαζί σας. Για την ώρα και την ημέρα θα σας ενημερώσουμε. Καλό βράδυ και διπλό στα Γιάννενα.